Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Δεν είναι για να ταυτίζεστε. Μπορεί να ταιριάζουν κάποια στοιχεία της προσωπικής σας ιστορίας με αυτά που μεταφέρω και το θεωρώ πολύ λογικό γιατί σε ένα μεγάλο βαθμό οι ιστορίες των ανθρώπων μοιάζουν. Αλλά δεν έχουν σίγουρα όλες την ίδια κατάληξη. Άρα λοιπόν μπορεί αυτό που θα παρακολουθήσετε ως αποτέλεσμα να μην ισχύει καθόλου για εσάς. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε πάνω στον τίτλο του βίντεο από το κινητό σας και θα σας ανοίξει από κάτω τους χρόνους και παρακάτω λίγο είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Με ποιον θα ζήσεις ή με ποιαν θα ζήσεις ένα μεγάλο έρωτα? Για να δούμε. Επιλέγετε πορτοκαλί ασβεστίτη, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη, και ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε με ποιον ή με ποιαν θα ζήσει σε έναν μεγάλο έρωτα. Μάλιστα έχουμε μια απαντησούλα αμέσως. Βέβαια εδώ αν ισχύει αυτό, για όσες ισχύει και για όσους έτσι αντίστοιχα θα πάτε στο θηλυκό εσείς. Θα πρέπει να οπλιστείτε με απέραντη υπομονή, απέραντη όμως, έτσι, απέραντη, κυριολεκτό. Εδώ λέγεται πρίγκιπας και μπερδεύτηκα, είναι ο υπότης πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο της Παρθένου, είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες. Δεν φέρνει εκπλήξεις, όχι. Μπορεί να φέρει μια πάρα πολύ αργή πρόοδο, αλλά εκπλήξεις δεν φέρνει. Δηλαδή ό,τι γνωρίζετε, αυτά τα ίδια, το γνωστό και το οικείο. Τώρα δεν ξέρω για ποιαν χτυπάει η καμπάνα. Ναι μεν είναι πάρα πολύ αργός, εντάξει, αυτό σίγουρο, αλλά από την άλλη είναι και πιο σταθερός. Γιατί δεν βιάζεται ποτέ, γιατί είναι προσιλωμένος στο στόχο του, επίσης δεν είναι πολλά λόγια, δεν τα θέλει τα πολλά τα λόγια. Ό,τι θέλει να πει θα το δείξει μέσω των πράξεών του και είναι και επιστός αφοσιωμένος σύντροφος, φροντίζει τη σύντροφό του. Αυτά το πρώτο μηνυματάκι. Λοιπόν, για να δούμε εσείς, έχετε βάλει κάτι στο μυαλό σας? Λοιπόν, πολύ πολύ δυναμικά ξεκινάμε. Από τη δική σας την πλευρά. Θεωρώ ότι έχουμε τη δικαιοσύνη εδώ, έτσι. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Πέρα όμως από τα ζώδια, έχουμε μια πάρα πολύ σοβαρή κάρτα εδώ. Γιατί
Η δικαιοσύνη είναι πάρα πολύ αυστηρή στην Ταρό, δεν χαρίζεται ποτέ, είναι ό,τι κάνεις αυτό θα λάβεις, οπότε και εμπεριέχει και την ερμηνεία της Θείας Δίκης και από τη στιγμή που την ανοίξαμε ως κάρτα βάσης, θεωρώ ότι πολλές, παρακολουθείτε αυτό το βίντεο γιατί έχετε αδικηθεί και γιατί θέλετε να δικαιωθείτε. Έτσι, μπορεί να σας πνίγει το δίκιο μέσα σας. Για να δούμε, τι θα δούμε. Βλέπουμε κάποιον που έχει φύγει, το βλέπετε εδώ, έτσι, σε αυτές τις τεράστιες κάρτες. Είναι πολύ χορταστικές αυτές οι κάρτες των Τριίδιδων. Λοιπόν, έχει γυρίσει την πλάτη και φεύγει. Ήλιος. Μεγάλη αρκάνα, μάλιστα. 15άκτηνο. Πρίγκιπας σπαθί, υπότι σπαθί. Λοιπόν, επειδή είναι τεράστιες αυτές οι καρτούλες, θα μαζευτούμε λίγο εδώ να κάνουμε χώρο. Αρχιερέας. Και αστέρι. Επειδή πολύ μεγάλη αρκάνα έχουμε, πολύ μεγάλη αρκάνα όμως, 3 κάρτες, είναι μισές οι κάρτες, έτσι. Και έχουμε πολύ δυνατές κάρτες από τη μεγάλη αρκάνα, έχουμε τον ήλιο που είναι κατά τη δική μου και εδώ, και η δική σας κάρτα είναι μεγάλη αρκάνα. Υπερτερεί λοιπόν η μεγάλη αρκάνα. Βέβαια έχω βγάλει ένα συμπέρασμα. Γιατί είναι πολύ δηλωτικές οι κάρτες. Ότι έχετε ζήσει, δηλαδή αναφέρετε σε κάτι από το παρελθόν σας. Αυτό θεωρώ που και εσείς εδώ έτσι περιμένετε να δικαιωθείτε. Δεν το βλέπω τουλάχιστον προς το παρόν να δικαιώνεστε από αυτόν τον άνθρωπο. Έχει φύγει παρόλο που έτσι είστε ένα φωτεινό σημείο στη ζωή αυτού του ανθρώπου, σημαντική ή σημαντικός, γιατί παιδιά εδώ υπάρχει οικογένεια. Αυτήν την ένδειξη έχω, μου δηλώνεται πάρα πολύ έντονα, έτσι, δεν είναι ότι την έχω μόνο με μία κάρτα. Έχω το 15άκτηνο και έχω και τον αρχιερέα. Το 15άκτηνο είναι παραδοσιακά η κάρτα της οικογένειας. Τα 5άκτηνα έχουν και συντηρητισμό μέσα τους. Οπότε δεν μπορώ να σας πω ότι σκέφτεται για εσάς, ότι θα είστε μαζί και θα κάνετε οικογένεια και τέτοια, ούτε κατά διάνοια. Και με τον αρχιερέα κιόλας εκεί, που είναι υπακοή στους θρησκευτικούς και τους κοινωνικούς κανόνες, με τίποτα δεν θα μπορούσα να πάω προς αυτήν την πλευρά. Βέβαια, να ξέρετε ότι φυσικά είστε στη σκέψη αυτού του ανθρώπου, δεν έφυγε γιατί το ήθελε. Σας σκέφτεται πάρα πολύ συχνά, νιώθει τύψεις, θα μου πείτε τι θα το κάνετε, εντάξει, εγώ συμφωνώ μαζί σας, πάντα μαζί σας είμαι, να ξέρετε. Λοιπόν, σκέφτεται ότι σας έχει αδικήσει και ότι θέλει πάρα πολύ να αποκαταστήσει αυτή την αδικία, μένει να το κάνει βέβαια. Από ζώδια έχουμε το ζώδιο των Διδύμων, το ζώδιο του Ταύρου και το ζώδιο του Υδροχόου. Να ξέρετε ότι η ελπίδα μέσα του, η μέσα της είναι πολύ ζωντανή. Έχουμε εδώ ένα υπέροχο αστέρι. Λοιπόν, και η ελπίδα και η πίστη βεβαίως σε ένα μεγάλο βαθμό. Για να συνεχίσουμε. Ορίστε, και αλήθεια λέω. Λοιπόν, ποντίκια παιδιά έχει μέσα στο σπίτι του, εντάξει, δυσκολίες, μπορεί και να μην είναι και αυτός να τα βλέπει έτσι, τέλος πάντων ή αυτή, μπορεί και να είναι όμως, νιώθει σαν ο χρόνος να μετρά αντίστροφα,
συζητά για εσάς με κάποιον άνθρωπο μεγαλύτερης ηλικίας, τον οποίον εμπιστεύεται, η γυναίκα είναι ή άντρας, έτσι, δεν έχει καμία σημασία τώρα το φύλο. Και επίσης υπάρχει περίπτωση να είναι είτε δημόσιος υπάλληλος, είτε να έχει μια ανώτερη θέση στο δημόσιο, κάτι τέτοιο, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι και ένας πάρα πολύ φιλόδοξος άνθρωπος. Και μπορώ να σας δώσω τώρα άλλη μια εκδοχή εδώ, ότι είναι σαν να θυσίασε, έτσι, την αγάπη που είχατε μεταξύ σας, τη σχέση σας, γιατί δεν υπήρχε το περιθώριο της αποκάλυψης της σχέσης σας. Γιατί μπορεί να καταστρεφόταν η καριέρα του, η καριέρα της, δεν ξέρω. Μου ήρθε και αυτή η παράμετρος και φυσικά σας την αναφέρω. Για να δούμε αν θα υπάρξει κάποια εξέλιξη. Τι λες τώρα? Τι λες τώρα, δηλαδή, αλήθεια σας λέω, έχω πάθει πλάκα, έτσι, έχω πάθει πλάκα. Η ανατροπή της ανατροπής, ανατροπή. Ανοίξαμε και πάλι τον ήλιο, 2 φορές ο ήλιος στο άνοιγμά σας. Είναι πάρα πολύ δυνατό στοιχείο αυτό. Είναι η κάρτα της ευτυχίας, της επιτυχίας, της χαράς, της θετικής σκέψης, της ανάρρωσης. Όλα τα καλά του Θεού τα έχει αυτή η κάρτα, τα φέρνει ως ενέργεια. Και έχουμε και το Βασιλιά Κούπα και έχουμε και το καλύτερο εξάρι που έχουμε στην Ταρό εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Βρήκαν στεριά, κατεβαίνουν από τη βάρκα. Για να δούμε λοιπόν εδώ τι γίνεται, γιατί πραγματικά έχουμε μια τεράστια ανατροπή, δεν την περίμενα, αλήθεια σας λέω, με τίποτα, με τις κάρτες που έχουν προηγηθεί, με τίποτα όμως. Φαίνεται ότι θα δικαιωθείτε, αγαπημένες και αγαπημένοι, έτσι, τουλάχιστον κάποιοι από εσάς, σε όποιον, εν πάση περιπτώσει, ταιριάζει αυτό το άνοιγμα και υπάρξει αυτή η εξέλιξη. Φαίνεται λοιπόν ότι, δεν ξέρω πώς με ρωτήσετε, μαγικό θα είναι, ότι θα βρει τον τρόπο, θα επικοινωνήσει μαζί σας και θα αποκατασταθεί σε πρώτη φάση, θα αποκατασταθεί επικοινωνία ανάμεσά σας, έτσι. Και θα νιώσετε φυσικά, εννοείται και οι δύο, έτσι, μια ανακούφιση, μια γαλήνη, έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Αυτή η κάρτα εδώ, αρμονία, βρίσκω το λιμανάκι μου, έχει νηνεμία μετά από μια πολύ μεγάλη καταιγίδα και ο ήλιος επίσης φαίνεται ότι θα λάμψει στις ζωές και των δυο σας. Και αγάπη, παιδιά, αγάπη. Βασιλιάς Κούπα, όριμη αγάπη, σταθερή αγάπη, συγκεκριμένη αγάπη. Σε αγαπώ, εσένα αγαπώ. Δεν σε αγαπώ γιατί σε χρειάζομαι. Σε αγαπώ γιατί είσαι εσύ. Που αυτή είναι η ύψιστη μορφή αγάπης, έτσι. Ένα καταπληκτικό και απροσδόκητο άνοιγμα. Χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς, για όσους το επιθυμείτε και σας το εύχομαι, έτσι να είναι η εξέλιξη, εν πάση περιπτώσει. Πώς θα γίνει όλο αυτό, μη με ρωτάτε, αγαπημένες, αγαπημένοι, δεν ξέρω. Είναι αυτά που ούτως ή άλλως εδώ είμαστε σε μελλοντικές κάρτες, έτσι. Στο παρόν έχουμε το ότι τον έχετε ζήσει αυτόν τον έρωτα ήδη στη ζωή σας. Είναι λοιπόν μία σχέση του παρελθόντος με έναν άνθρωπο που είχε υποχρεώσεις και έπρεπε να φύγει από κοντά σας. Σας σκέφτεται, ελπίζει, έτσι, καταστρώνει σχέδια, κάνει διάφορα εκεί, μες στο μυαλό του ή μες στο μυαλό της και μελλοντικά, δεν μπορώ να ξέρω το πότε, δεν έχω ενδείξεις για να σας πω πότε. Σε 2 μήνες, σε 3 μήνες, σε 5 μήνες, σε 6, δεν ξέρω. Λοιπόν, φαίνεται ότι θα ξαναζήσετε. Ο έρωτάς σας, η αγάπη σας
θα αναζωπυρωθεί, θα αναστηθεί. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε εσύ με ποιον θα ζήσεις έναν μεγάλο έρωτα ή με ποιαν οι κύριοι της παρέας μας. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Εσείς εδώ μου εμφανίζεστε με τον κρεμασμένο, είστε εντός εποχής. Η αλήθεια είναι, γιατί ο κρεμασμένος μας μιλά για το φθινόπωρο και είναι πολύ πιθανό λοιπόν να βρίσκεστε σε μία φάση ζωής έτσι ζώρικη, μπορώ να πω. Και σε μία ενδοσκόπηση σκέφτεστε ότι κάτι θέλετε να κάνετε, αλλά προβληματίζεστε, σκέφτεστε τι θα αφήσετε πίσω σας ή μπορεί να έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο με τον οποίο έχετε ζήσει ένα μεγάλο έρωτα και αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Αυτός ο άνθρωπος είναι απομακρυσμένος από εσάς. Για να δούμε. Μάλιστα. Οκ, λοιπόν, το πήγαινε εδώ, κοιτάξτε. 10 σπαθιά. Μας δηλώνει λοιπόν εδώ η καρτούλα ότι ο άνθρωπος αυτός πονάει πάρα πολύ, έτσι, είναι πάρα πολύ πληγωμένος ή πληγωμένοι, βασανίζονται, ταλαιπωρούνται, υποφέρουν, δύσκολα τα πράγματα, πολύ δύσκολα. Εδώ με το 3 πεντάκτηνο είναι πολύ πιθανό να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο ή να δουλεύατε μαζί ή να δουλεύετε μαζί, να εργάζεστε εν πάση περιπτώσει, που βέβαια ενώ είναι μια εξαιρετική κάρτα αναφορικά με τα επαγγελματικά, με τα αισθηματικά δεν είναι αντίστοιχα θετική κάρτα, γιατί δείχνει μία σχέση η οποία θέλει πάρα πολύ κόπο, πάρα πολύ προσπάθεια και πάρα πολύ δουλειά. Αντίστοιχα θέλει βέβαια και για τα εργασιακά, αλλά εκεί υπάρχει αναγνώριση. Εκεί υπάρχει βοήθεια. Στα αισθηματικά όχι. Είναι το ζευγάρι το οποίο πρέπει να δουλέψει πάρα πολύ σκληρά, αν και εφόσον θέλει να έχει μία θετική εξέλιξη στη σχέση του. 7 κούπα είναι ένα όνειρο τρελό, όνειρο απατηλό, ξεκινήσαμε οι δυο μας. Και στο δρόμο τα μισά σβήσαν τα άστρα τα χρυσά, ξαφνικά από τον ουρανό μας. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι το οποίο είναι πολύ παλιό, έχει γίνει όμως, έχει ξανατραγουδηθεί, οπότε έχει ξαναέρθει στην επικαιρότητα. Τέλος πάντων, αντικατοπτρίζει αυτή την κάρτα, παιδιά, πάντως. Εδώ είναι οι πολλαπλές σκέψεις, οι πολλαπλές επιλογές, είναι η ονειροπόληση, είναι η φαντασίωση. Δεν μου αρέσει αυτό που ζω και δημιουργώ μες στο μυαλό μου. Κάτι άλλο, φανταστικό, ένα φανταστικό κόσμο και ζω εκεί μέσα γιατί δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, που μας λέει βέβαια ότι, και σύμφωνα και με τις υπόλοιπες κάρτες που έχω, μάλλον με την κάρτα που έχω ακριβώς δίπλα, που είναι ο υπότης πεντάκτηνο. Δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα με τον υπότη πεντάκτηνο. Στο πρώτο άνοιγμα πετάχτηκε. Τι να πω. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Παρθένου εδώ. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού. Αυτά από ζώδια. Λοιπόν,
θεωρώ ότι η επιθυμία του, η επιθυμία της είναι να η σχέση σας να ξαναγεννηθεί από τις τάχτες της και να είστε και πάλι μαζί. Αλλά ο υπότης πεντάκτηνο είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες. Είναι βεβαίως και ο πιο σταθερός, κάνει βήματα αργά, προσεκτικά, πετυχαίνει πάντα το στόχο του, είναι ένας πιστός και αφοσιωμένος σύντροφος. Όλα αυτά οκ, αλλά οι εξελίξεις είναι πάρα πολύ αργές και επίσης να ξέρετε ότι σας ζηλεύει κιόλας, έτσι, νιώθει ανταγωνισμό. Λοιπόν, δεν μας έχουν δείξει βεβαίως οι κάρτες μέχρι εδώ, μας έχουν δείξει ότι έχετε προβλήματα ανάμεσά σας, ότι υπάρχουν κάποια εμπόδια ανάμεσά σας, δεν μας έχουν δείξει περί τίνος πρόκειται. Περίεργο, αλλά οκ, εντάξει. Πω, παιδιά, τι γίνεται εδώ, τρομακτικά πράγματα υπάρχουν ανάμεσά σας και αλεπούδες και φίδια, παιδιά. Και αλεπούδες και φίδια, δύσκολα τα πράγματα, πάρα πολύ δύσκολα. Γι' αυτό έτσι, τι να πω. Μπορεί να γίνουν και κάποιες αποκαλύψεις. Διαρκώς κάνει, έτσι, προσπαθεί να βρει λύσεις, προσπαθεί, αλλά ένας λαβύρινθος, αυτό είναι επί της ουσίας που κυριαρχεί σε όλη αυτή την ιστορία. Παρόλα αυτά κάτι θα μάθετε. Κάτι θα κινηθεί, μπορεί να σας στείλει μήνυμα ο ίδιος ή η ίδια, κάτι θα αλλάξει λίγο στις ενέργειες, έτσι θα περάσουμε λίγο από εδώ που είναι πολύ αρνητικές οι ενέργειες, ρε παιδιά, το βλέπετε, έτσι. Τώρα δεν θυμάμαι, στο ίδιο άνοιγμα έχουν ξαναπέσει αλεπού και το φίδι, αλλά δίπλα και όλες Λοιπόν, ενισχύεται ακόμα περισσότερο. Αλλά εδώ με αυτή την τελευταία καρτούλα, η οποία είναι αλλαγές, είναι διαρκής κίνηση, είναι νέα, είναι μηνύματα, είναι έτσι τέτοιες ενέργειες έχει κάρτα. Λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει, τι θα κάνουν. Άρα λοιπόν και στη δική σας περίπτωση αναφερόμαστε σε κάτι που έχει να κάνει από το παρελθόν. Άρα που σημαίνει τον έχετε ζήσει αυτόν τον έρωτα. Το θέμα είναι να δούμε αν θα τον αναστήσετε κιόλας. Εδώ. Καλά, εντάξει, δεν υπάρχει αυτό, έτσι. Οι δύο πρώτες κάρτες βέβαια, οι οποίες είναι σε απόλυτη σύγκρουση μεταξύ τους, δεύτερη φορά που ανοίγουμε το 10 σπαθί. Και ακριβώς δίπλα ανοίγω τον άσο μπαστούνι, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Η απόλυτη σύγκρουση, το τέλος και η αρχή. Θα μου πείτε μετά από κάθε τέλος δεν έρχεται και μια καινούργια αρχή. Φυσικά, αλλά εδώ κάπως είναι περίεργο. 2 φορές το 10 σπαθί στο άνοιγμά σας, που πολλές φορές δηλώνει βέβαια και το οριστικό τέλος μιας κατάστασης. Και ένας υπότης σπαθί, έχουμε και το ζώδιο των διδήμων εδώ. Εντάξει, δεν είναι και ό,τι καλύτερο τα σπαθιά, όπως καταλαβαίνετε, αναφορικά με τα συναισθήματα και τις σχέσεις. Μάλιστα. Βλέπω ότι... Μάλλον δεν βλέπω εξέλιξη, δεν βλέπω επιστροφή. Ήταν μια πάρα πολύ δυνατή ιστορία προφανώς για να σας έχει αφήσει και στους δύο τα σημάδια της. Είναι εμφανές επίσης ότι από την άλλη πλευρά υπάρχει πάρα πολύ έντονη επιθυμία να είστε και πάλι μαζί, αλλά προς το παρόν και προς το άμεσο μέλλον δεν πρόκειται να γίνει κάτι τέτοιο. Αυτός ο άνθρωπος έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις, έχει πάρα πολλές ευθύνες, είναι περικυκλωμένος από διάφορες καταστάσεις και δεν βλέπω
να γίνεται κάτι ουσιαστικό, κάτι δραστικό. Η κατάσταση θα παραμείνει ως έχει και εσείς φροντίστε να κρατήσετε τις όμορφες στιγμές που έχετε περάσει με αυτόν τον άνθρωπο και να μην στέκεστε σε οτιδήποτε σας έχει πληγώσει ή σας έχει στεναχωρήσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε εσύ με ποιον θα ζήσεις έναν μεγάλο έρωτα. Αυτοκράτορας, κάρτα βάσης. Δική σας καρτούλα δηλαδή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, μεγάλη αρκάνα, έχουμε εδώ το αρχέτυπο του πατέρα, έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος επικρατεί η λογική και βάζει πίσω το συναίσθημα, είναι πάρα πολύ πειθαρχημένος, έχει στρατιωτικές αρετές γιατί διαφορετικά έτσι δεν θα μπορούσε να είναι και αυτοκράτορας. Και αν μπορεί να μου γράψετε στα σχόλια ότι δεν αισθάνομαι καθόλου έτσι και θα σας πω ότι πολλές φορές όταν εμφανίζεται μία φιγούρα στην ταρό είναι γιατί θέλει να μας μεταφέρει τα θετικά της χαρακτηριστικά. Αυτοπεποίθηση λοιπόν, αυτοκυριαρχία, στόχος, λογική, τάξη. Δεν ανέχεται τους ανθρώπους που δεν έχουν τάξη στη ζωή τους. Τώρα όπως σας είπα μπορεί να είστε εσείς εδώ ή μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος τον οποίον έτσι επιθυμείτε, προφανώς έχετε ζήσει στο παρελθόν κάτι μαζί και θέλετε να δείτε αν αυτό θα αναστηθεί. Από επαγγέλματα μπορεί να ασχολείται με οτιδήποτε έχει να κάνει με νομικά, με στρατιωτικά, με αστυνομικά, μπορεί δηλαδή να είναι και ένστολος, αλλά και με οτιδήποτε έχει να κάνει με τη λογική και τη χρήση του μυαλού. Δηλαδή μπορεί να είναι μαθηματικός, μπορεί να είναι προγραμματιστής, ξέρω εγώ, οτιδήποτε άλλο, αναφορικά με το μυαλό και τη σκέψη και όλα αυτά που έχουμε πει. Μάλιστα, όχ. Ανοίγουμε μια κάρτα wow και μετά το χάος. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Σίγουρα και από αυτές τις κάρτες εδώ φαίνεται ότι μιλάμε για μια ιστορία από το παρελθόν σας. Πιθανότατα να είχε τα χαρακτηριστικά του κεραυνοβόλου έρωτα. Επίσης είναι πολύ πιθανό ο άνθρωπος αυτός να επιθυμεί πάρα πολύ να επικοινωνήσει μαζί σας. Δεν φαίνεται να το κάνει όμως. Έτσι. Τουλάχιστον με τις πρώτες καρτούλες που έχω εδώ. Έχω τον αρχιερέα, έχω τη σελήνη, ζόρικες κάρτες, 3 κάρτες μεγάλη αρκάνα, έχω και την κρίση. Λοιπόν, αρχιερέας αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, η σελήνη αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, αυτά προς το παρόν. Λοιπόν, τώρα ο αρχιερέας μπορεί να δηλώνει ότι έχει μια πάρα πολύ ψηλή θέση. Μπορεί να δηλώνει ότι είναι παντρεμένος ή παντρεμένη. Ότι φοβάται πάρα πολύ, μπορεί να μας δηλώνει η σελήνη, έτσι. Και γιατί η σελήνη βγάζει στην επιφάνεια φόβους, ανασφάλειες ή φόβους που φοβόμαστε να τους αντιμετωπίσουμε και παραμένουν για πάντα φόβοι και εμείς παραμένουμε στο ίδιο ακριβώς σημείο 0.
Εδώ με την επόμενη καρτούλα είναι σαν να ονειροπολεί πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος, έτσι. Σίγουρα θέλει μια δεύτερη ευκαιρία μαζί σας, αλλά ξέρει πάρα πολύ καλά ότι αυτό είναι κάτι πολύ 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 δύσκολο. Μάλιστα. Αυτό επιβεβαιώνουν και οι κάρτες από την κυρία Λένορμαν, ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη και φίδια εδώ φαίνεται να υπάρχουν στη ζωή του και δοκιμασίες, δυσκολίες μεγάλες. Μπορεί, δεν ξέρω, κάποιο πρόσωπο συγγενικό να έχει κάποιο θέμα υγείας, πάντως υπάρχουν πολλά θέματα. Σίγουρα εύχεται και ελπίζει εδώ με το πηγάδι των ευχών ότι υπάρχει πιθανότητα κάτι να αλλάξει μεταξύ σας και να ξαναζήσετε αυτό τον πολύ μεγάλο έρωτα. Μέχρι στιγμής δεν φαίνεται κάτι τέτοιο και θεωρώ ότι το μόνο πρόβλημα που δεν έχει ο συγκεκριμένος άνθρωπος είναι το οικονομικό. Όλα τα άλλα τα έχει προβλήματα. Λοιπόν, για να δούμε. Μάλιστα, σήμερα 3/3 το ζώδιο της Παρθένου μας έκανε έτσι την παρουσία του πολύ αισθητή. Εδώ με μεγάλη αρκάνα με τον ερημίτη, δεν βλέπω εξέλιξη, έτσι, δεν βλέπω εξέλιξη. Βλέπω την πρόθεση να κάνετε μεταξύ σας ένα καινούριο ξεκίνημα, αλλά με τις ενέργειες των πεντακτήνων και με τον ακόλουθο πεντάκτηνο είναι πάρα πολύ αργές οι εξελίξεις, δεν είναι να έχετε κάτι να περιμένετε άμεσα, σε καμία περίπτωση, δηλαδή είναι κάτι που μπορεί και να μην γίνει επί της ουσίας. Σίγουρα νιώθει μοναξιά, του λείπετε ή της λείπετε, μπορεί να έχουν κάνει μια στροφή προς τα μέσα τους, έτσι λίγο να ξαναβρούν τον εαυτό τους, τη δύναμή τους. Εδώ με τον άσο σπαθί είναι πολύ πιθανόν να θέλει να απελευθερωθεί από κάποια δεσμά τα οποία έχει στην παρούσα φάση της ζωής του ή της ζωής της. Για να δούμε. Η καρτούλα εδώ που είναι πάλι μεγάλη αρκάνα είναι η εγκράτεια. Έχουμε και το ζώδιο του τοξότη με μεγάλη αρκάνα και είναι μια κάρτα πολύ μετριοπαθής. Δηλαδή ούτως ή άλλως στις ανθρώπινες σχέσεις συμβουλεύει να βρίσκουμε τη χρυσή τομή, να μην τραβάμε τα άκρα, και προειδοποιεί ότι είναι πολύ πιθανό να χρειαστεί να κάνουμε κάποιους συμβιβασμούς. Οπότε υπάρχουν ενέργειες, είναι πολύ κατεβασμένες, γιατί η κάρτα θέλει ισορροπία, θέλει αρμονία, προσπαθεί έστω με αυτόν τον τρόπο να την έχει, οπότε δεν βλέπω κάτι, θα ανοίξω άλλη μια καρτούλα και επίσης είναι η κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με την υπομονή. Κάνει υπομονή δηλαδή και προσπαθεί να γιατρέψει τις πληγές του ή τις πληγές της. Όπως βλέπετε εδώ, γιατί η καρδούλα είναι με επιδέσμους. Άρα δεν έχετε να περιμένετε κάτι προς το παρόν.
και προς το άμεσο μέλλον. Υπάρχει το νιάξιμο, υπάρχει η σκέψη προς εσάς, υπάρχει η πρόθεση, αλλά υπάρχουν τόσο μεγάλα και δυνατά εμπόδια ανάμεσά σας που δυστυχώς δεν επιτρέπουν αυτήν την επιστροφή. Οπότε τον έχετε ζήσει αυτόν τον μεγάλο έρωτα ήδη, αγαπημένες και αγαπημένοι. Φροντίστε να προσπαθήστε τουλάχιστον να κρατήσετε ό,τι θετικό έχετε από αυτήν την ιστορία και τα αρνητικά αφήστε τα να πάνε στο καλό. Γιατί όχι τίποτα άλλο, εσείς στεναχωριέστε. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.